Δηλαδή, όταν ακούς ένα άλλο ζευγάρι να χωρίζει και να έχει παιδί ή παιδιά, τι πρέπει να κάνεις, αλλά από τη στιγμή που μπαίνεις σε αυτό, ξαφνικά αλλάζει η ζωή σου και πρέπει να σκέφτεσαι το κάθε τι με άλλο τρόπο. Γιατί το πρώτο κομμάτι που πρέπει να σε νοιάζει είναι τα παιδιά σου. Και μετά το πώς νιώθεις εσύ, αν εσύ έχεις θυμό, έχεις νεύρα, έχεις στεναχώρια, έχεις μελαγχολία, έχεις χαρά, έχεις τρέλα, τα έχεις όλα. Όλα τα έχεις. Και σίγουρα δεν είναι εύκολο πράγμα να μέσα από ένα διαζύγιο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά πιστεύω ότι είναι επίσης δύσκολο να μένεις σε μια σχέση που δεν σε γεμίζει, που δεν σε κάνει να νιώθεις καλά. Μην το λες εμένα, γιατί εγώ γι' αυτό μαζί με τον Γιάννη προχωρήσαμε μαζί στο αμέσως επόμενο κομμάτι που είναι το διαζύγιο. Το οποίο είναι, ξαναλέω, είναι πάρα πολύ δύσκολο για μένα να έχεις παιδιά. Ακριβώς. Αν δεν έχεις παιδιά, μην έχεις φράγκο στην τσέπη. Δεν πειράζει. Είναι αλλιώς τα πράγματα, είναι εύκολα. Ναι. Είναι εύκολο όσο δύσκολα και να φαίνονται, γιατί όλα ξεπερνιούνται. Και όλα ρυθμίζονται. Μόλις περάσει έτσι η ανακατοσούρα. Όταν έχεις παιδιά όμως, ο αγώνας δεν τελειώνει ποτέ. Πάμε σε διαφημίσεις, άντε. Εσύ μου πήρες συνέντευξη να σου πάρω εγώ.